Με τοπική αντιπαράθεση του Πασόκ με τη Χρυσή Αυγή προκάλεσαν οι προτάσεις που παρουσίασε ο Ευάγγελος Βενιζέλος για την αντιμετώπιση των φαινομένων νεοναζισμού και ρατσιστικής βίας από πλευράς του κόμματος του Νίκου Μιχαλολιάκου. Απευθυνόμαστε σε όλα τα πολιτικά κόμματα που συγκροτούν το λεγόμενο συνταγματικό τόξο. Τάγματα εφόδου στη χώρα αυτή, καπηλευόμενοι τα εθνικά σύμβολα, δεν πρόκειται να γίνουν ανοιχτά. Οτιδήποτε τέτοιο θα συντριβεί. Η ανομία, από πουδήποτε και αν προέρχεται, επαναλαμβάνω, από πουδήποτε και αν προέρχεται, δεν πρόκειται να γίνει ανοιχτή. Παρακαλώ τον κύριο Φούρναρχο να έρθει στην αίθουσα του Σώματος. Στην αίθουσα της Βουλής. Παρακαλώ τον κύριο Φούρναρχο να έρθει στην αίθουσα της Βουλής. Χειροκροτήστε γίδια. Πόσα άτομα, κύριε Αρβανίδη? 20 άτομα. Με κράνη και με καλυμμένα τα πρόσωπα υπλήστη εξ αυτών. Εδώ. Ήταν μαζί σας και ο δημοσιογράφος? Και ο κύριος Βουλτής μαζί μου. Τον χτύπησαν κι αυτόν? Τον χτύπησαν εδώ στο χέρι. Με ένα ρόπαλο. Εδώ στο καρπό. Τώρα, στόχος εμπριστικής επίθεσης έγιναν τα γραφεία της Χρυσής Αυγής στην Καβάλα. Οι δράστες τοποθέτησαν γκαζάκια έξω από τα γραφεία και προκάλεσαν σοβαρές ηλικές ζημιές. Οι ένοικοι των άλλων διαμερισμάτων αναστατώθηκαν από τις αλλεπάλληλες εκρήξεις των φιελιδίων βουτανίου. Ευτυχώς δεν υπήρξαν τραυματισμοί, παρά μόνο ζημιές στην εξώπορτα της τοπικής οργάνωσης.